Κάθε πρόοδος στην ανθρωπότητα ξεκινάει με μια ιδέα στο μυαλό ενός ανθρώπου. Brian Tracy. Αυτή είναι η ιδέα που θα δημιουργήσει την καινοτομία και θα φέρει την αλλαγή και τη διαφορετικότητα. Κάνε εσύ την αλλαγή για ένα καλύτερο αύριο. Στην πράξη, καινοτομία είναι η υλοποίηση μιας πρωτοποριακής ιδέας. Η υλοποίησή της σε εμπορεύσιμο προϊόν ή υπηρεσία, λειτουργική μέθοδο ή νέα μέθοδο παροχής κοινωνικής υπηρεσίας ή ακόμα ένα νέο πρωτοποριακό επιχειρηματικό μοντέλο. Με τον τρόπο αυτό, ο όρος αναφέρεται στη διαδικασία. Από την άλλη μεριά, όταν με τη λέξη καινοτομία υποδηλώνεται ένα νέο ή βελτιωμένο προϊόν, εξοπλισμός ή υπηρεσία που διαχέεται επιτυχώς στην αγορά, η έμφαση δίνεται στο αποτέλεσμα της διαδικασίας. Με αφετηρία τη ρευστή και ακατέργαστη ιδέα που βρίσκεται εκεί έξω, που μπορεί να εξελιχθεί σε πετυχημένη καινοτομία, κινείται και η δημιουργία του καλλιτεχνικού έργου που δίνεται ως έπαθλο στους βραβευθέντες, ένα έργο το οποίο φιλοτέχνησε ο καλλιτέχνης Τάσος Ράλης. Το γλυπτό αποτελείται από καθαρούς όγκους σε επίπεδα, οι οποίοι παραπέμπουν σε εικόνα λατομείου και στο σχήμα τριγωνικής φήνας, σε πρωταρχικό εργαλείο τομής στην προσπάθεια αναζήτησης κάτι καινούριου. Τα ακατέργαστα μεταλλικά στοιχεία που βρίσκονται στην τομή και όσο προχωρούν από τη βάση προς τα πάνω, μετατρέπονται σταδιακά σε σφαίρα, τέλεια γεωμετρική φόρμα, με χρυσό, πολύτιμο, ακριβό, ψηλά, διάκριση. Το ταξίδι της ακατέργαστης ιδέας, η επεξεργασία και η εξέλιξή της μέχρι την πετυχημένη εφαρμογή της, απαιτεί συνεχή ανθρώπινη προσπάθεια. Η κλίση της ανθρώπινης φιγούρας προς τα κάτω και πάνω παρουσιάζει την εξύψωση και ικανοποίηση. Ο ρευστός σκούρος πυλός που διπλώνεται και σκεπάζει τα χέρια, καθώς και το γονάτισμα της ανθρώπινης μορφής, δείχνουν την κουραστική, επίπονη εργασία που απαιτείται στο εσωτερικό και στο άγνωστο για την έβρεση κάτι νέου. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η καινοτομία είναι ένας συνεχώς επιδιωκόμενος στόχος, γιατί μέσα από την καινοτομία επιτυγχάνεται οικονομική και κοινωνική πρόοδος. Σύμφωνα με την Πράσινη Βίβλο που εξέδωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση το 1990, καινοτομία ορίζεται η επιτυχής δημιουργία, αφομοίωση και εκμετάλλευση κάτι καινούριου σε οικονομικό και κοινωνικό επίπεδο. Φέτος, για πέμπτη συνεχή χρονιά, το Κυπριακό Βραβείο Καινοτομίας, το οποίο θεσπίστηκε από την Ομοσπονδία Εργοδοτών και Βιομηχάνων με την έμπρακτη υποστήριξη του Υπουργείου Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού και του Ιδρύματος Προώθησης Έρευνας, σκοπό έχει τη συνεχή βελτίωση της ανταγωνιστικότητας των κυπριακών επιχειρήσεων και οργανισμών του ιδιωτικού και ευρύτερου δημόσιου τομέα μέσω της καινοτομίας. Βραβείο καινοτομίας στον πρωτογενή τομέα απονέμεται στην Πελέτικο Penta Limited για τη δημιουργία ράβδων μπεντονίτη διαμέσου ξηρά συμπίεσης, dry compaction. Η ξηρή συμπίεση μπεντονίτη εφαρμόστηκε για πρώτη φορά από τη συγκεκριμένη εταιρεία στην Κύπρο και αποτελεί καινοτόμο μέθοδο επειδή με την εφαρμογή της επιτυγχάνεται η ενεργοποίηση του μπεντονίτη χωρίς τη χρήση σόδας, ενώ ως πρώτη ύλη χρησιμοποιούνται τα λεπτομερή παραπροϊόντα της εξόρυξης και της παραγωγής τελικού προϊόντος, σκόνη συλλέκτη. Η δαπανηρότητα της μεθόδου ενεργοποίησης μπεντονίτη με την προσθήκη σόδας, η κατανάλωση καυσίμων τόσο κατά το στάδιο της φυσικής ξύρανσης του παραγόμενου ημικατεργασμένου προϊόντος, υγρός συμπιεσμένος μπεντονίτης, αλλά κυρίως κατά το στάδιο μηχανικής ξύρανσής του, οδήγησε την εταιρεία στη διεύρυνση της δυνατότητας ενεργοποίησης του μπεντονίτη με ξηρή συμπίεση. Η έρευνα οδήγησε στην επιτυχή παραγωγή ράβδων μπεντονίτη με ξηρή συμπίεση. Με την υιοθέτηση της συγκεκριμένης καινοτόμου μεθόδου έχουν παραχθεί νέα προϊόντα τα οποία έχουν προσθεθεί στην υφιστάμενη γκάμα προϊόντων με χαμηλότερο κόστος παραγωγής και βελτιωμένη ποιότητα. Επιπλέον, η συγκεκριμένη καινοτόμος μέθοδος συνέβαλε πρώτον, στην εξοικονόμηση ενέργειας με χρήση της ηλιακής και αιωλικής ενέργειας. Δεύτερον, εξοικονόμηση πόρων όπως πρώτη ύλη, μπεντονίτη, καύσιμα και νερό. Τρίτον, δυνατότητα επεξεργασίας και παραγωγής κατά τους βροχερούς μήνες του χρόνου. Τέταρτον, μειωμένη ή και καθόλου χρήση ενέργειας. Πέμπτον, μειωμένη μέχρι και μηδενική εκπομπή ρήπων στην ατμόσφαιρα από τη μη χρήση μηχανικού ξηραντήρα και κατ' επέκταση υγρών καυσίμων. Βραβείο καινοτομίας για το μεταποιητικό τομέα απονέμεται στην εταιρεία Παγωτά Παπαφιλίππου και Πατησερή Παναγιώτης για τη δημιουργία για πρώτη φορά στην Κύπρο, ίσως και στην Ευρώπη, παγωτού χωρίς λακτόζη. Η δυσανεξία στη λακτόζη ταλαιπωρεί το 66% των Κυπρίων και πολλά άτομα αποφεύγουν την κατανάλωση γάλακτος και γαλακτοκομικών προϊόντων. Η εταιρεία, εντοπίζοντας αυτό το πρόβλημα και μετά από έρευνες που διεξήγαγε, αποφάσισε να προχωρήσει στο σχεδιασμό και ανάπτυξη μιας καινοτόμου σειράς οικογενειακού γκουρμέ παγωτού, το οποίο ονόμασε Nostalgia χωρίς λακτόζη.
Χρειάστηκαν περίπου 10 μήνες για την ολοκλήρωση και τελειοποίηση των νέων προϊόντων, όπου συνέβαλαν καταναλωτές δυσανεκτικοί στη λακτόζη και όλο το προσωπικό της εταιρείας με γευστικές δοκιμές και εισηγήσεις. Το παγωτό χωρίς λακτόζη είναι αγνό 100% φτιαγμένο από φρέσκο γάλα και φρέσκια κρέμα γάλακτος και διατίθεται σε συσκευασίες των 500 ml σε 2 γεύσεις, βανίλια Μαδαγασκάρης και Oreo Cookies and Cream. Το παγωτό χωρίς λακτόζη διατηρεί όλα τα χαρακτηριστικά και τις ευεργετικές επιδράσεις στον οργανισμό του κανονικού παγωτού. Έτσι, όλοι πλέον να μπορούν να απολαμβάνουν παγωτό χωρίς λακτόζη για την καλύτερη χώνευση χωρίς την ταλαιπωρία της δυσανεξίας. Την άριστη ποιότητα του παγωτού χωρίς λακτόζη αναγνώρισε και η αμερικανική εταιρεία Kraft Foods Holdings, η οποία προσέγγισε την εταιρεία για συνεργασία με αποκλειστικό δικαίωμα χρήσης των παγκοσμίως γνωστών μπισκότων Oreo. Πεποίθηση της εταιρείας είναι πως αυτά τα μοναδικά στο είδος τους παγωτά χωρίς λακτόζη θα κάνουν περήφανη την Κύπρο στο εξωτερικό και ειδικά στην Ευρώπη. Ήδη η εταιρεία είχε εμπορικές προτάσεις για εξαγωγές του παγωτού από αλυσίδα υπεραγορών στην Ελλάδα και από μεγάλο διανομέα κατεψυγμένων ειδών για Αγγλία, Γαλλία και Πολωνία. Η εταιρεία είναι ίσως η μοναδική επιχείρηση στην Ευρώπη που παρασκευάζει πραγματικό παγωτό χωρίς λακτόζη. Αξίζει να αναφερθεί ότι το Nostalgia ξεπερνά κατά πολύ τις προδιαγραφές που θέτει το International Ice Cream Association για super premium παγωτά. Το βραβείο καινοτομίας στον τομέα των υπηρεσιών απονέμεται στην εταιρεία CBB Lifeline Biotech για την ανάπτυξη ενός καινοτόμου επιστημονικού πρωτοκόλλου επεξεργασίας και φύλαξης βλαστοκυτάρων από τον ιστό του ομφάλιου λόρου. Με την πρωτοποριακή μέθοδο επεξεργασίας και φύλαξης ιστού επιτυγχάνεται η κρυοσυντήρηση 2 ξεχωριστών μονάδων, αποτελούμενες η κάθε μία από διαφορετικό τύπο βλαστοκυτάρων. Συνεπώς, προσφέρεται η δυνατότητα πολλαπλής χρήσης τους σε ανάλογες θεραπείες στο μέλλον. Η καινοτομία εστιάζεται στην αποδέσμευση του ιστού σε μεμονωμένα κύτταρα και τη φύλαξη των κυτάρων αντί τεμαχισμένου ιστού. Η φύλαξη μεμονωμένων κυτάρων διασφαλίζει καλύτερη κρυοσυντήρηση με αυξημένο ποσοστό βιωσιμότητας. Η επεξεργασία του ιστού γίνεται χωρίς προσθήκες για να μην αλλοιωθεί η βιολογική δραστηριότητα των κυτάρων και να εξυπηρετείται ο σκοπός φύλαξής τους. Η Lifeline δεν υιοθετεί τη φύλαξη βλαστοκυτάρων που έχουν πολλαπλασιαστεί με σημερινή τεχνογνωσία. Αντίθετα, κρυοσυντηρεί βλαστοκύτταρα στην πλέον αγνή τους μορφή, παρέχοντας τη δυνατότητα μελλοντικού πολλαπλασιασμού από τους μεταμοσχευτές με νέες, εξελιγμένες και επιστημονικά αναβαθμισμένες μεθόδους όταν θα χρειαστεί να εφαρμοστούν στον ασθενή. Η κυπριακής ιδιοκτησίας εταιρεία Lifeline διασφάλισε τα πνευματικά δικαιώματα αυτής της καινοτομίας με καταχώρηση αίτησης ευρεσιτεχνίας σε διεθνές επίπεδο. Η Lifeline είναι εγκεκριμένη από το Υπουργείο Υγείας και διαπιστευμένη με ISO 15189 για όλους τους κλινικούς ελέγχους των υπηρεσιών της. Είναι υποψήφια για διαπίστευση από το Διεθνή Οργανισμό AABB και πληρεί τα αυστηρά διεθνή πρότυπα ποιότητας. Βραβείο καινοτομίας για τον ευρύτερο δημόσιο τομέα απονέμεται στο Γενικό Λογιστήριο της Δημοκρατίας για την ανάπτυξη του ηλεκτρονικού συστήματος σύναψης συμβάσεων e-procurement. Το ηλεκτρονικό αυτό σύστημα αποτελεί πρότυπο αφού είναι μοναδικό σε ευρωπαϊκό επίπεδο που καλύπτει όλες τις αναθέτουσες αρχές, δημόσιο και ευρύτερο δημόσιο τομέα σε ένα κράτος μέλος. Καλύπτει όλες τις διαδικασίες προσφορών που προβλέπονται από τις κοινοτικές οδηγίες και την κυπριακή νομοθεσία και προσφέρει τη δυνατότητα για ηλεκτρονική διεκπεραίωση όλων των φάσεων ενός διαγωνισμού, προκήρυξη δωρεάν διάθεση των εγγράφων και διευκρινήσεων, υποβολή προσφορών ηλεκτρονικά, ηλεκτρονική αξιολόγηση και ανάθεση. Παράλληλα, προσφέρει τη δυνατότητα για χρήση των συμφωνιών πλαίσιο για ανάπτυξη ηλεκτρονικών καταλόγων και την υποβολή ηλεκτρονικών παραγγελιών από τις αναθέτουσες αρχές, δημιουργώντας μια ηλεκτρονική αγορά για κάλυψη των αναγκών του δημόσιου και ευρύτερου δημόσιου τομέα. Επιπλέον, η εισαγωγή του συστήματος κατέταξε την Κύπρο για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά πρώτη στον τομέα του e-procurement μεταξύ των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σύμφωνα με τις μελέτες Smarter, Faster, Better e-Government, που έγιναν για λογαριασμό της Ευρωπαϊκής Επιτροπής τόσο το 2009 όσο και το 2010, αξιολογώντας τον δείκτη ηλεκτρονικής διαθεσιμότητας των διαδικασιών μέχρι την ανάθεση μιας σύμβασης. Αυτό επιτυχάνεται για πρώτη φορά από την Κυπριακή Δημοκρατία στη σύγκριση που αφορά τους 20 τομείς της ηλεκτρονικής κυβέρνησης, e-government. Επιπλέον, το ηλεκτρονικό σύστημα σύναψης συμβάσεως της Κύπρου έχει βραβευθεί στο πλαίσιο της 4ης Ευρωπαϊκής Βράβευσης Συστημάτων Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης 2009 με το βραβείο Καλής Πρακτικής.
Η εισαγωγή του συστήματος ηλεκτρονικών προσφορών συνέτεινε στην υλοποίηση της πολιτικής της κυβέρνησης για μείωση του διοικητικού φόρτου, μείωση της γραφειοκρατίας και ενίσχυση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Οι εξοικονομήσεις σε κόστος συναλλαγής ξεπερνούν το 50%, ενώ οι οικονομικοί φορείς εξοικονομούν χρηματικούς και ανθρώπινους πόρους συμμετέχοντας σε μια διαδικασία προσφορών, αφού μπορούν να εγγραφούν δωρεάν στο σύστημα, να λαμβάνουν τα έγγραφα των διαγωνισμών, να ειδοποιούνται αυτόματα μόλις προκηρυχθεί ένας διαγωνισμός που πιθανόν να τους ενδιαφέρει και να υποβάλουν τις προσφορές τους ηλεκτρονικά με ασφάλεια, αποτελεσματικότητα και διαφάνεια. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε μαζί μας μια σύντομη ματιά στις πιο επιτυχημένες καινοτομίες της χώρας μας κατά το 2010. Τα ανήσυχα μυαλά του επιχειρηματία, του ερευνητή και των εργαζομένων μας δείχνουν το μέλλον της καινοτόμου Κύπρου. Ένα μέλλον που υπόσχεται πολλά.